Εμείς οργανώνουμε το Fam Trip, το οποίο είναι ένα ταξίδι για να μάθουν, familiarization trip είναι, για να μάθουν ένα μέρος της Ελλάδας που δεν έχουν ξαναδεί. Και φέτος θα πάμε Μίστρα, θα γυρίσουμε την Πελοπόννησο, θα πάμε Μιστρά, Μονεβασιά, θα πάμε σε Ινοποιείο, θα πάμε για γευσηγνωσία λαδιού και θα έχουμε ένα πολύ ωραίο τριήμερο μαζί τους. Θα πάμε και θα μείνουμε στα ξενοδοχεία Κινίσκα, τα οποία είναι υπέροχα και θα τους δείξουμε κάτι το οποίο είναι ιδιαίτερο. Αυτό που ζητούν οι ξένοι πράκτορες είναι κάτι το ιδιαίτερο. Θέλουν να δουν κάτι που δεν το έχουν ξαναδεί. Ο καθένας όταν σκέφτεται για την Ελλάδα, σκέφτεται παραλία, Σαντορίνη, Μύκονο. Για κάποιο λόγο έχουν συνδέσει τη Σαντορίνη με την παραλία, αλλά δεν ισχύει, όπως ξέρουμε. Και εμείς θέλουμε να τους δείξουμε ότι είναι πέρα από αυτό. Υπάρχει και η Πελοπόννησος, η στερεά Ελλάδα, υπάρχουν άλλα νησιά που δεν είναι αγνώριστα στον κόσμο και ότι μέσω εμάς μπορούν να τα γνωρίσουν αυτά τα μέρη, γιατί αλλιώς δεν θα τα ξέρανε. Οι Έλληνες, εμείς, οι hosts για αυτά τα B2B, θέλουμε να φέρουμε κόσμο καλής ποιότητας. Ο κόσμος που προσελκύουμε είναι αυτοί που θέλουν να εξερευνήσουν την Ελλάδα, να μάθουν για την Ελλάδα. Δεν είναι αυτοί που θα κάτσουν σε ένα ξενοδοχείο all inclusive με το βραχιολάκι και δεν θα βγαίνουν καθόλου. Οπότε αυτός είναι ο σκοπός των συναντήσεων. Είναι αρκετά αποτελεσματικά, μπορώ να πω, γιατί έτσι βρίσκεις καινούργια πελατεία. Άμα δεν πηγαίνεις σε τέτοια είδος events και B2B και μεγαλύτερα events, δεν μπορεί κάποιος να γνωρίσει καινούριους πελάτες, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο. Μπορεί να στείλεις κάποιο newsletter, κάποιο τρόπο να βρεις και να προσεγγίσεις, αλλά όταν έχεις κάποια επαφή face to face, βέβαια είναι πολύ καλύτερο.